Ήταν ένας ωραίος πολιτισμάνος. Τον καμάρωνα με τις ώρες που κουνούσε τα χέρια του για να τρέχουν τα αυτοκίνητα. Τον θαύμαζα από το πεζοδρόμιο. Ήταν με την κάσκα του ολόλαμπρος ανάμεσα στα αυτοκίνητα. Θέλουμε να κοιμηθούμε. Και ποιος μας θα κοιμήσουν, δεν μιλώ μαζί σου. Για να με σκοτήσεις. Ήταν που λες, σαν άβολης, ψηλός και ωραίος και ολόλαμπρος. Κι εγώ μικρούλα, πολύ μικρούλα. Γύρισε και με κοίταζε από το απέναντι πεζοδρόμιο και τότε σήκωνε το χέρι του και σταματούσε όλα τα αυτοκίνητα. Και μου έκανε σήμα να περάσω. Περνούσα με το κεφάλι μου ψηλά ανάμεσα στα γυαλιστερά αυτοκίνητα. Και του χαμογελούσε. Ύστερα καθόμουν στο δικαιωμένο πεζοδρόμιο και τον καμάρωνα πάλι.